Γεια σου Σαντιάγο, είναι χαρά μας, μεγάλη μας χαρά που σε έχουμε και πάλι εδώ στην σελίδα μας στο Haha Nomads για να σου μιλήσουμε. Τι κάνεις? Η χαρά είναι δικιά μου. Εμείς είμαστε αυτή τη φορά στη Βραζιλία και εσείς στο Μοντεβιδέο, έτσι. Ναι, ναι, εδώ είμαι. Και για όσους παρακολουθούν αυτή τη στιγμή για πρώτη φορά και βλέπουν τον Σαντιάγο για πρώτη φορά, να πούμε ότι είναι Ουρουγουανός, γιατί μπορεί κανείς να μπερδευτεί και να πει μιλάει τόσο καλά ελληνικά, που λογικά Έλληνας θα είναι. Έχουμε Ναι. ανεβάσει άλλα δύο βιντεάκια στο παρελθόν. Ο Σαντιάγκο ασχολείται με φιλοσοφία, μεταξύ άλλων, Λογοτεχνία, γλωσσολογία φυσική. και πολλά άλλα. Εντάξει, Και γι' φυσικός αυτό, είναι, αλλά έχω καλά ενδιαφέροντα. και γι' αυτό σε καλέσαμε κιόλα, γιατί κάνουμε πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις και θέλουμε Μμμ. να συνεχίσουμε αυτές τις συζητήσεις. Μπορεί να είμαστε μακριά, Ωραία. αλλά θέλουμε να Μμμ. συνεχίσουμε να μιλάμε μαζί σου και ο κόσμος βρήκε πολύ ενδιαφέρουσες τις συζητήσεις μας. Και άρα θέλω να ξεκινήσουμε. Ναι, αλλά πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε και μια πολύ σύντομη εισαγωγή για όσους δεν έχουν δει τα βίντεο προηγουμένως, να εξηγήσουμε ότι ο Σαντιάγο έχει πτυχίο φυσικής από την Ισπανία. Από ποιο πανεπιστήμιο, Σαντιάγο? Από το Πανεπιστήμιο της Βαλένθια. Τη Βαλένθια. Στη συνέχεια όμως πήρε ένα μεταπτυχιακό από το ΑΠΙΘΙΤΑ στη Θεσσαλονίκη, Από το Αριστοτέλειο, ναι. από το Αριστοτέλειο, και μετά ξεκίνησε σε ένα διδακτορικό στην Ουρουγουάη. Εδώ φέτος, το Μάρτιο του 2024. Τέλεια. Άρα ουσιαστικά είσαι φυσικός όσον αφορά τις Μμμ. σπουδές σου. Είσαι πολίτης του κόσμου όσον αφορά τις εμπειρίες σου, γιατί γεννήθηκες στην Ουρουγουάη, μετακόμισες στον Καναδά για λίγο, Ναι, μετά έζησες για πολλά χρόνια στην Ισπανία εκεί μεγάλωσα. και στη συνέχεια έζησες στη Θεσσαλονίκη για μερικά χρόνια. Ακριβώς. Ναι, πήγα για ένα χρόνο για το Εράσμους, επέστρεψα στην Ισπανία και μετά επέλεξα να γυρίσω στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Μέχρι και φέτος. Άρα έχεις ζήσει στην Ουρουγουάη, έζησες τα πρώτα χρόνια της ζωής σου, σωστά? Ναι, μόνο μέχρι τότε που ήμουν 6 χρονών. Πότε ήμουν μικρό παιδάκι, δεν θυμάμαι και πολύ. Τα πρώτα 6 χρόνια λοιπόν στην Ουρουγουάη, τα επόμενα 1-2 χρόνια ήσουν στον Καναδά, 2 χρόνια στο Τορόντο, ναι. το Τορόντο, και μετά στην Ισπανία για 10 χρόνια ή παραπάνω. 14. 14, γιατί ήταν και το Ναι, πανεπιστήμιο. μέχρι να κάνω το Εράσμους στη Θεσσαλονίκη το 17. Ναι. Και στη συνέχεια πόσα χρόνια έμεινε στην Θεσσαλονίκη? Έκανα ένα χρόνο 17 με 18 το Εράσμους, μετά επέστρεψα στην Ισπανία, πήρα πτυχίο τον Ιούλιο του 19 και τότε το Σεπτέμβριο του 19 γύρισα στη Θεσσαλονίκη, έκανα το μεταπτυχιακό. Είχαμε και την πανδημία τότε, οπότε εντάξει, τράβηξε λίγο παραπάνω, αλλά τελικά έφυγα φέτος από εκεί. Οπότε συνολικά είναι 5,5 χρόνια. Μμμ, μμμ. Ωραία, πολύ ωραία. Άρα να πούμε λοιπόν ότι σε γνωρίσαμε μέσω της σελίδας, μας έστειλες ένα μήνυμα. Βρεθήκαμε από κοντά στο Μοντεβιδέο όταν ήμασταν και εμείς στην Ουρουάη και κάναμε κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις και αποφασίσαμε να επαναλάβουμε μία συνάντηση για να μπορέσουμε να συζητήσουμε περί ανέμων και υδάτων για άλλη μια φορά, γιατί είχαμε πολύ μεγάλη επιτυχία όσον αφορά το περί ανέμων και υδάτων. Γιατί προφανώς δεν μπορεί να υπάρξει και μεγάλη επιτυχία όταν δεν υπάρχει σκοπός στη συζήτηση, έτσι δεν είναι? Δεν περίμενα τόσο πολλές αντιδράσεις, έπαθα την πλάκα μου. Ναι, ναι. Ε, Πολλοί άνθρωποι πλάγι. σχολίασαν. Πολλοί άνθρωποι σχολίασαν και ήθελαν να σε ξαναδούνε. Γι' αυτό θα αρχίσω εγώ με την πρώτη μου ερώτηση. Ως λογικός άνθρωπος και φυσικός, κοιτάς τα πράγματα τριγύρω σου και τα επεξεργάζεσαι, όπως και όλοι μας. Εσύ τα επεξεργάζεσαι μήπως με έναν διαφορετικό τρόπο? Ουσιαστικά η ερώτηση είναι, όταν κοιτάς ένα ηλιοβασίλεμα, ας πούμε, τι βλέπεις? Εγώ βλέπω και αυτό που βλέπουν οι υπόλοιποι άνθρωποι, όλοι οι κοινοί εθνικοί που λέμε, έτσι δεν έχει να κάνει. Ε, δηλαδή απολαμβάνω και την ομορφιά, αλλά το βλέπω και σε άλλα επίπεδα. Βλέπω και τα φαινόμενα της φυσικής που παίζουν ρόλο εκεί. Πώς γίνονται οι ανακλάσεις, πώς είναι η διάθλαση του φωτός και... Οπότε νομίζω ότι το βλέπω με ένα πιο ολοκληρωμένο κατά κάποιο τρόπο έτσι, ε, τρόπο και μου αρέσει γιατί το απολαμβάνω πιστεύω κάπως βαθύτερα. Αυτό θα Αυτό ήταν η ερώτηση. Ίσως το τουλάχιστον. βλέπεις και μεγαλύτερη ομορφιά άμα το κοιτάς από διαφορετικές οπτικές γωνίες. Όχι από διαφορετικές οπτικές γωνίες, αλλά βάζοντας περισσότερες γνώσεις σε αυτό που κοιτάς, νομίζω ότι μπορείς να το απολαύσεις περισσότερο.
Δηλαδή, εσύ Ε, βλέπεις τον ήλιο και βλέπεις με είναι πορτοκαλί, είναι μοβ, αλλά βλέπεις ναι. και τι λες, είναι στρογγυλό, χάνεται στον ορίζοντα. Τι άλλο. Ε, όλα αυτά γενικά. Ακόμα για το γεγονός το ότι το φως του ηλίου κάνει 8 λεπτά περίπου να φτάσει μέχρι εμάς. Αυτό είναι εντυπωσιακό, είναι πολύ ενδιαφέρον όταν το σκέφτεσαι, ότι κάθε φορά που κοιτάς τον νυχτερινό ουρανό βλέπεις το παρελθόν. Δεν βλέπουμε τα αστέρια όπως είναι τώρα. Τα βλέπουμε όπως ήταν όταν εκπέμφθηκε το φως. Οπότε ο ήλιο βέβαια είναι ο κοντινότερος αστέρας σε εμάς, αλλά μετά από τον ήλιο είναι ο Αλφα του Κεντάβρου, νομίζω, που είναι ένας αστέρας, ένα αστέρι που είναι σχεδόν 1,5 έτη φωτός μακριά. Σημαίνει ότι για να φτάσει το φως από εκεί σε εμάς, πέρασε σχεδόν 1,5 χρόνος. Το οποίο είναι θαυμάσιο. Γιατί είναι και ο κοντινότερος μετά από τον ήλιο. Άρα όλα τα άλλα αστέρια είναι ακόμα πιο μακριά. Βλέπουμε πιο μακριά στο παρελθόν. Ναι, και να πούμε εδώ ότι αυτό ισχύει ακόμη και με κάτι που συμβαίνει τώρα ακριβώς μπροστά στα μάτια μας. Πάντα υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση όσον αφορά την πληροφορία και την επεξεργασία της, έτσι δεν είναι? Ναι, φυσικά, γιατί η ταχύτητα του φωτός είναι πεπερασμένη, δεν είναι άπειρη. Παλιά και για πολλούς αιώνες νόμιζαν ότι είναι άπειρη, αλλά δεν είναι άπειρη, είναι πεπερασμένη. Οπότε κάνει κάποιο χρόνο. Έστω ένα χρόνο που δεν μπορούμε να αντιληφθούμε γιατί είναι της τάξεως των νανοσεκών, για παράδειγμα, ότι είναι ένα εκατομμυριωστό, όχι εκατομμυριωστό, ένα δισεκατομμυριωστό του δευτερολέπτου. 10 στη μείον 9. Ναι. Χωρίς αυτές τις μικρές ελάχιστες διαφορές, για πράγμα, δεν θα λειτουργούσε σωστά το GPS. Μμμ. Ερώτηση όμως, πώς γνωρίζουμε την ταχύτητα του φωτός, εμείς οι άνθρωποι? Την ταχύτητα του φωτός, την πρώτη έτσι, ακριβή μέτρηση που έκαναν, την έκαναν παρατηρώντας ένα πλανήτη, δεν θυμάμαι τώρα, τον Δία νομίζω ήταν. Οπότε γνωρίζοντας την τροχιά της Γης και του Δία, υπήρχε κάπως ένας τρόπος μαθηματικός να μετρήσουμε με αρκετή ακρίβεια την ταχύτητα του φωτός. Μετά έγιναν και άλλα πειράματα με ρευστά και διάφορα. Πλέον μπορούμε ακόμα και στο εργαστήριο να μετρήσουμε την ταχύτητα του φωτός. Στο πανεπιστήμιό μου, για παράδειγμα, το κάναμε με λέιζερ. Αλλά τότε δεν υπήρχαν τα λέιζερ προφανώς. Μμμ, μμμ. Να περάσω στη δεύτερη ερώτηση που έχω. Ναι, φυσικά, αλλά να κάνουμε και μια πολύ σύντομη παρένθεση να πούμε ότι. Γιατί δεν το είπαμε προηγουμένως και μπορεί κάποιος να παραξενευτεί. Ότι Σαντιάγο, εσύ έμαθες ελληνικά όταν ήταν να πας στην Ελλάδα, έκατσες και μελέτησες τα ελληνικά και μετά, επειδή έκατσες λίγο καιρό εκεί, σπούδασες κλπ. Πολύ γρήγορα, μέσα σε 6 μήνες περίπου, έμαθες τα ελληνικά και μετά τα τελειοποίησες όντας εκεί. Έκανες καλή εξάσκηση, ας πούμε. Το κυνήγησες σε αυτό το Ναι. επίπεδο. Εγώ θυμάμαι κάτι που μερικές φορές όταν μαθαίνουμε μια γλώσσα δεν καταλαβαίνουμε αν γίνεται πρόοδος ή όχι. Εγώ για μεγάλο διάστημα δεν καταλάβαινα ότι μάθαινα τόσο πολλά πράγματα. Νόμιζα ότι δεν κάνω κάποια πρόοδο, ότι ουσιαστικά ίσως είναι και μάτια η προσπάθειά μου. Αλλά εκεί που το κατάλαβα πραγματικά είναι το καλοκαίρι του 20, όχι του 20, του 18, πριν ξεκινήσει η εξεταστική τότε, παρακολούθησα ολόκληρη τη σειρά στο παραπέντε που μου άρεσε πολύ. Και τότε καταλάβαινα περίπου το 50%, το 60%. Είδα ακριβώς την ίδια σειρά 3 μήνες μετά, όταν είχα περάσει όλο το καλοκαίρι στην Ελλάδα και μιλούσα καθημερινά στα ελληνικά, και καταλάβαινα ίσως ένα 85-90%. Και κατάλαβα και πράγματα που νόμιζα ότι είχα καταλάβει και δεν τα είχα καταλάβει. Οπότε, βλέποντας ακριβώς το ίδιο, διαπίστωσα ότι οι γνώσεις μου ήταν πολύ καλύτερες, και το είδα με αντικειμενικό τρόπο. Γιατί άλλο το πώς αισθανόμαστε και άλλο το πώς πραγματικά μπορούμε να δείξουμε ότι καταφέρνουμε να κάνουμε μια κουβέντα, ή αυτό με τη γλωσσομάθεια είναι και πολύ σχετικό, έτσι, γιατί
εξαρτάται από τον στόχο που έχεις. Εγώ επειδή ήθελα από την αρχή βασικά να μπορώ να μιλήσω για φιλοσοφία, για πολιτική, για φυσική, για όλα τα ενδιαφέροντά μου, είχα την ανάγκη να μάθω και πιο απαιτητικές, ας το πούμε έτσι, λέξεις. Και όταν το χρειαζόμουν, ζητούσα να μου πούν πώς το λέμε αυτό στα ελληνικά, πώς το λέμε αυτό. Μιλούσα στα ελληνικά και αν δεν ήξερα κάτι το έλεγα στα αγγλικά και ζητούσα να μου το μεταφράσουν. Αλλά δεν άλλαζα έτσι αυτόματα στα αγγλικά, γιατί πολλές φορές γίνεται αυτό όταν μαθαίνουμε μια γλώσσα. Αλλάζουμε τη γλώσσα και επειδή μας είναι πιο εύκολο, τότε σταματάμε να προοδεύουμε. Αλλά εγώ δεν το έκανα αυτό. Επέμενα, όπως είπε και μια καλή φίλη μου στα σχόλια, στο να μου μιλάνε στα ελληνικά, στο να με διορθώνουν και ναι, έτσι μιλώντας τη γλώσσα, έτσι μέσω της συνεχούς έκθεσης την έμαθα. Εγώ θα πω και κάτι άλλο, γιατί πολλοί κόσμος προσπαθεί να μάθει γλώσσες ή οτιδήποτε άλλο και απογοητεύεται. Αυτό που είπες εσύ είναι πολύ σημαντικό. Ότι προοδεύουμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Αυτό ισχύει και για τα αθλήματα, που λένε μερικοί άνθρωποι: εγώ πάω τόσο καιρό στο γυμναστήριο, αλλά δεν βλέπω καμία διαφορά, δεν βλέπω πρόοδο. Το Ναι, κλειδί είναι να συνεχίσεις. Άμα τα παρατήσεις στη μέση, δεν θα δεις ποτέ πρόοδο. Μπορεί ναι, να πρέπει να πράγματι. αλλάξει τακτική, μπορεί να πρέπει να αλλάξει τον τρόπο που μαθαίνει, αλλά το σημαντικό είναι να συνεχίζει να βαδίζει προ την ίδια κατεύθυνση τι γνώσει που θέλει να μάθει και το σίγουρο είναι ότι κάποια στιγμή θα τα καταφέρει. Γιατί Ακριβώς, είναι συμφωνώ πολύ τρόπο. απολύτως. Και όταν δίδασκα και εγώ γλώσσα το έλεγα ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο κόσμος τώρα βλέπει τα αποτελέσματα της εκμάθησης, αλλά οι περισσότεροι δεν είδαν όλη την πορεία. Οπότε εγώ έχω φίλους και φίλες από τότε που εγώ μιλούσα πολύ αργά, ρωτούσα τι είναι αυτό, τι είναι εκείνο, μου είχαν πάρα πολύ υπομονή. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί αλλιώς δεν πας μπροστά. Είναι βήμα-βήμα και καθημερινά. Και για να μάθουμε μια γλώσσα όπως και με τα αθλήματα που λες, είναι πολύ σημαντικότερο να κάνουμε πολύ λίγο κάθε μέρα παρά να κάνουμε πολλές ώρες μόνο μια φορά την εβδομάδα ή μια φορά το μήνα, ξέρω εγώ. Κανείς δεν θέλει να δει τη διαδικασία, θέλουν να δουν το αποτέλεσμα το τελικό για να λένε: Ναι, α, τα κατάφερα, αλλά η πρόοδος δεν γίνεται σε μία μέρα, δυστυχώς. Ναι. σωστά, πολύ Όπως είπε σωστά. και ο Μπρους Λι, δεν φοβάμαι αυτόν που έχει κάνει εξάσκηση 2.000 διαφορετικές κλωτσιές. Φοβάμαι αυτόν που έχει εξασκήσει μία κλωτσιά και την έχει επαναλάβει 2.000 φορές. Ναι, ναι, μεγάλος ο Bruce Lee, μου άρεσε πολύ, Ναι, πραγματικά. ναι, ιδιαίτερα. Ναι, Έχει και φιλοσοφία ο Bruce Lee. Ναι. Δεν είναι τυχαίο. Στο Washington σπούδασε φιλοσοφία. Έγραψε και ένα ενδιαφέρον βιβλίο με τις σκέψεις του. Το έχεις διαβάσει? Ναι, πριν από πολλά χρόνια, δεν θυμάμαι τώρα πολλά, αλλά το είχε συνδυάσει και με την πολεμική τέχνη που επινόησε ο ίδιος. Δηλαδή η φιλοσοφία συνδύασε την κινέζικη φιλοσοφία με κάποια στοιχεία της δυτικής φιλοσοφίας και αυτό το εφάρμοσε στο σκεπτικό της πολεμικής τέχνης του Jeet Kune Do. Μμμ, μμμ. Ναι. Εγώ θα βάζω στη δεύτερη ερώτηση που έχω για τον Σαντιάγκο. Μην νομίζετε ότι τι έχω γραμμένε. Μετά μου έρχονται. Σε βλέπω και μου έρχονται ερωτήσει. Ε, Βέβαια, μου προέκυψε και μια άλλη τώρα σχετικά με τη διδασκαλία, αλλά θα τη ρωτήσω αργότερα. Η ερώτηση είναι συναίσθημα ή λογική. Το ένα αναιρεί το άλλο. Πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, λένε δεν μπορείς να είσαι πολύ λογικός ή στις σχέσεις, άμα δεν έχεις συναίσθημα, τις καταστρέφεις, δεν ζεις το τώρα, δεν απολαμβάνεις τη ζωή και είσαι σαν ρομπότ. Ισχύει, γίνεσαι σαν ρομπότ όταν σκέφτεσαι πολύ, Ναι. Σαντιάκο. Είσαι ρομπότ εσύ. Ε, Εμένα μου άρεσε πολύ ένας όρος που διάβασα από τον Εδουάρδο Γαλεάνο, που ήταν συμπατριώτης, ήταν Ουρουγουανός συγγραφέας, δημοσιογράφος κλπ. Τον διαβάζουν αρκετά στην Ελλάδα, έχουν μεταφραστεί σχεδόν όλα τα βιβλία του. Κάποια στιγμή έλεγε ότι είμαστε αισθανοσκεπτόμενοι άνθρωποι. Και μου άρεσε πολύ. Γιατί είμαστε και τα δύο. Από τη φύση μας έχουμε και τα δύο. Ακόμα και οι άνθρωποι που νομίζουν ότι δεν ακολουθούν πολύ τον ορθολογισμό, τον ακολουθούν χωρίς να το καταλαβαίνουν.
Και ακόμα και οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι είναι μόνο ορθολογιστές και δεν επηρεάζονται από συναισθήματα και τα αναλύουν όλα με ψυχρό τρόπο, είναι ψέμα και αυτό. Ναι. Οπότε είναι συνδυασμός. Σε κάθε άνθρωπο αυτός ο συνδυασμός, στον βαθμό που είναι συνειδητός, έτσι, περισσότερο ή λιγότερο συνειδητός, μπορεί να είναι πιο ισορροπημένος. Και εκεί είναι το βασικό στοιχείο, πιστεύω, ότι πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία από τα βιώματά μας, από λίγο πώς βλέπουμε τον κόσμο. Μπορεί να επηρεαστούμε λίγο παραπάνω ή από τη συναισθηματική ή από την ορθολογική πλευρά. Αλλά είναι σημαντικό να διακρίνουμε ότι έχουμε και τα δύο στοιχεία μέσα μας. Όλοι οι άνθρωποι. Μπορεί σε διαφορετικό βαθμό, αλλά όλοι το έχουμε. Εγώ λέω και μου έχουν πει πολλές φορές ότι είμαι πολύ ορθολογιστής. Είμαι, όντως, και εκλογικεύω τα πράγματα, αλλά ταυτόχρονα είμαι και βαθιά συναισθηματικός άνθρωπος. Οι φίλοι μου για πάνω το ξέρουν πολύ καλά. Και είμαι άνθρωπος που προσπαθώ να έχω και λίγο... Ένας φίλος μου, ένας Έλληνας φίλος μου που είναι ποιητής, ο Χρήστος Κολτσίδας, μου είχε πει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην αποσυνδέσουμε τον ορθολογισμό από τα συναισθήματα. Γιατί ο σκέπτος, έτσι, ο στεγνός ορθολογισμός μπορεί να μας οδηγήσει και στα πιο αποτρόπια πράγματα. Δυστυχώς. Έτσι είναι. Δηλαδή, ο ναζισμός αυτό ήταν. Ήταν η ορθολογικοποίηση του κακού. Αυτό ήταν, γιατί πραγματικά είχε μια ορθολογική οργανωμένη σκέψη από πίσω, αλλά εξυπηρετούσε κάποιους σκοπούς που θα λέγαμε δεν είναι και οι καλύτεροι. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην χάσουμε αυτή τη διάσταση συναισθηματική του να καταλάβουμε, όπως είχαμε πει και τότε στη συνέντευξη, ότι έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους και οι άνθρωποι έχουν συναισθήματα και σε μεγάλο βαθμό τα συναισθήματα που έχουμε είναι πολύ παρόμοια. Οπότε εγώ μπορεί να μην έχω βιώσει κάτι, αλλά μπορώ να σκεφτώ πώς μπορεί να αισθανθεί ένας άνθρωπος που το έχει βιώσει. Και ο άλλος άνθρωπος μπορεί να σκεφτεί πώς είναι να είναι στη θέση μου. Ενσυναίσθηση. Και αυτό το εξασκούμε. Και με ορθολογικό τρόπο. Και με συναισθηματικό. Είμαστε αισθάνο-σκεπτόμενοι άνθρωποι. Εδώ θα ήθελα να κάνω και μια παρένθεση, μια παρέμβαση μάλλον σχετικά με το τι είναι άνθρωπος. Σύμφωνα με τον δάσκαλο τον Νίκο τον Λιγερό, ο άνθρωπος είναι ο συνάνθρωπος, γιατί αν αποσυνδέσουμε αυτή την συνύπαρξη, μιλάμε απλώς για μια κατάσταση περισσότερο κοινωνική, όπου έχουμε άτομα. Τα άτομα είναι οι μονάδες στο κοινωνικό σύνολο, άρα δεν έχουμε πρακτικά μια συνύπαρξη εκεί. Μιλάμε για ατομικούς στόχους και ατομική πορεία, ενώ κατά βάση ο άνθρωπος ετεροπροσδιορίζεται από τον συνάνθρωπο. Γιατί αν δεν υπάρχει ο συνάνθρωπος, δηλαδή δεν είμαστε ο άλλος, ας πούμε ο άλλος άνθρωπος για τον συνάνθρωπό μας, τότε δεν μπορούμε να είμαστε και άνθρωποι. Και κάτι. Συμφωνώ απολύτως. Είμαστε πολιτικά όντα, που έλεγε ο Αριστοτέλης, ή κοινωνικά κυρίως όντα, που αυτό ήταν μετά. Γιατί ο Αριστοτέλης μιλούσε για την πόλη, τότε υπήρχαν και οι πόλεις κράτη κλπ. Αλλά μετά μιλούσαν για κοινωνικά όντα, για μια κοινωνία. Ή ακόμα και για κοσμοπολίτες που έλεγαν οι Στοικοί. Ήταν οι πρώτοι που ξεκίνησαν να λένε ότι είμαστε πολίτες του κόσμου και έτσι πρέπει να αισθανόμαστε. Δεν μπορούμε να αποτρέψουμε το συναίσθημα από τον έρθει. Πάντα θα έρθει ένα συναίσθημα και θα είμαστε. Όπς. Ναι, φυσικά. Είναι καλό αυτό. Θα Είναι γελάμε, απλώς... θα κλαίμε την άλλη στιγμή. Αλλά τι μπορούμε να κάνουμε με τον ορθολογισμό? Να ελέγξουμε το συναίσθημα. Δεν μπορούμε να αποτρέψουμε το συναίσθημα από τον έρθει. Θα έρθει. Αλλά μπορούμε να σκεφτούμε. Αυτή τη στιγμή νιώθω ένα συναίσθημα. Αυτό το συναίσθημα κάποια στιγμή θα περάσει. Άμα το δεις Ναι. από το μέλλον προς το παρελθόν, κάθε φορά που έχεις αισθανθεί κάτι, αυτή τη στιγμή ούτε καν το θυμάσαι και ούτε σε επηρεάζει. Θυμάσαι εκείνη τη φορά στο σχολείο που κάποιος σε χτύπησε και όχι. Δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή κανέναν που με χτύπησε στο σχολείο ή μου πήρε την μπανάνα μου. Άρα, άμα σκεφτόμαστε κάθε φορά που μας έρχεται αυτό το συναίσθημα και αυτό το συναίσθημα το, ξέρεις, το είμαι εξοργισμένος,
και καίγομαι αυτή τη στιγμή, μπορούμε να σκεφτούμε καταρχάς αυτό ότι θα περάσει και πώς μπορώ να αντιδράσω με έναν τρόπο τον οποίο θέλω. Όχι δηλαδή να αφήσουμε το συναίσθημα να μας παρασύρει σε συμπεριφορές οι οποίες δεν είναι σωστές και μπορεί να μετανιώσουμε, να μαλώσουμε με κάποιον, να βρίσουμε τον φίλο μας, να αντιδράσουμε γιατί νιώθουμε αδικημένοι με έναν τρόπο τον οποίο δεν μας εκφράζει. Και άρα πρέπει πάντα να σκεφτόμαστε. Το νιώθω αυτό, αλλά είναι ένα συναίσθημα. Και πρέπει να μπορείς να ελέγξεις τα συναισθήματά σου με το μυαλό σου και γίνεται να ελέγξεις. Και αυτό είναι που έλεγες. Πώς το είπες, συναισθηματο άνθρωπος, πώς το είπες το. Θανιοσκεπτόμενοι άνθρωποι. Είμαστε Αισθανοσκεπτόμενοι. Μπορεί σκεπτόμενοι μέσω τη άνθρωποι. σκέψη σου να ελέγξει το συνέστημα. Και θέλει εξάσκηση. Αυτό είναι μια δεξιότητα που μπορούμε όλοι να εξασκήσουμε, αν το έχουμε στο νου μα όμω. Και κάθε φορά που αφήνουμε αυτό το συνέστημα να μα παρασύρει, να επαναφέρουμε τον εαυτό μα στο τώρα, σκεπτόμενοι την ανάσα μα, σκεπτόμενοι αυτό που είπα από το μέλλον προ το παρόν, και έτσι να ηρεμούμε και να αντιδρούμε με τον τρόπο που θέλουμε. Ναι, φυσικά συμφωνώ. Είναι και από μικρή ηλικία που πρέπει να τα μάθουμε αυτά. Και μια μεγάλη έλλειψη που υπάρχει, πιστεύω, στο εκπαιδευτικό σύστημα όλων των χωρών για τους οποίους ξέρω κάτι, για τις οποίες ξέρω κάτι, δεν ξέρω για όλες τις χώρες, αλλά έχω μιλήσει και προσπαθώ να μιλήσω με ανθρώπους από διαφορετικές χώρες, να μάθω για διαφορετικές πραγματικότητες. Και γενικά αυτό που παρατηρώ είναι ότι η έλλειψη αυτή της συναισθηματικής παιδείας είναι κάτι που υπάρχει σε όλα τα εκπαιδευτικά συστήματα. Δεν μαθαίνουν τα παιδιά από μικρή ηλικία να αναγνωρίζουν τα συναισθήματά τους. Πολλές φορές βλέπουμε ότι ένα μικρό παιδί μπορεί να μπερδέψει τον θυμό με τη θλίψη ή και με την πείνα. Πρέπει να μάθουμε να αναγνωρίζουμε τα συναισθήματά μας, αλλά πρέπει να μάθουμε και να τα εκφράζουμε επίσης με υγιή τρόπο. Ναι, αλλά θα Αυτό είναι. κοροϊδέψουνε. Άμα πει, ας πούμε, νιώθω πληγωμένος με αυτό που μου είπες, θα πούνε, νιώθει πληγωμένος ο μπουτυρομπεμπές. Ναι, μα αυτό είναι πολύ θλιβερό. Είναι Αν και υπάρχει λίγο ένας με τις άνθρωπος κατηγορίες. που έχει το θάρρος να αναγνωρίσει το συναίσθημά του και να το πει στα ράτα στον άλλον και να πει, ξέρεις κάτι, αυτό που είπες δεν μου άρεσε. Ο άλλος θα αμυνθεί κατευθείαν, θα μπει σε θέση άμυνας και θα πει, τι λες ρε μεγάλε που δεν σου άρεσε. Εσύ είπες το άλλο και εγώ είπα αυτό και εσύ είπες το εκείνο και μετά θα μπούμε σε μια αντιπαράθεση χωρίς αρχή και τέλος. Αντί να πει, κοίταξε, ο άλλος ο άνθρωπος μου εκφράζει αυτό που νιώθει και πρέπει να το εκτιμήσω αυτό και να αναλύσω κι εγώ τι νιώθω, αντί να το αποφεύγω μέσα στο μυαλό μου και να παίρνω μια απόσταση από τα δικά μου συναισθήματα. Γιατί αυτό κάνουμε. Όταν κάποιο μα εκφράζει τα συναισθήματά του, εμεί Το παίρνω προσωπικά. ασυνείδητα μπαίνουμε σε θέση άμυνα γιατί δεν θέλουμε να μπούμε στον κόπο να αναλύσουμε τα δικά μα συναισθήματα και να απαντήσουμε με ειλικρίνεια. Αυτό Ναι. γίνεται. Και αυτό πρέπει να μάθουμε. Ναι, πραγματικά. Και αυτό έχει να κάνει πολλές φορές τουλάχιστον ιστορικά επίσης με τις κατηγορίες τις οποίες έχουμε μπει ή στο ότι έχουμε συνδυάσει κάποια πράγματα με το ένα φύλλο και κάποια με το άλλο για παράδειγμα. Αυτό αν το δούμε λίγο ιστορικά δεν έχει κανένα νόημα. Για παράδειγμα τα τακούνια ήταν παπούτσια που χρησιμοποιούσαν οι άνδρες. Ήταν ανδρικό παπούτσι για αιώνες. Αν Όντω. δείτε πίνακα, ναι, του Λουί του 16ου, του 14ου, νομίζω του 16ου, φοράει τέτοια τακούνια και ήταν ανδρικό παπούτσι. Μετά, με τα χρόνια είναι γυναικείο παπούτσι. Αυτό με το ροζ, για παράδειγμα, που είχε συνδυαστεί με τις γυναίκες και πάλι είναι από τον 20ο αιώνα. Δεν Είναι βγάζει πολύ νόημα ροζ. όλο αυτό, ξέρει. Δεν βγάζει κανένα νόημα. Απλά το έχουμε βαθιά ριζώσει μέσα μα. Δεν πρόκειται, ας πούμε, να βγάλει από το μυαλό κάποιου ότι το ροζ δεν είναι γυναικείο. Προσπάθησε. Ε, Δεν μπορεί. ναι, αλλά Είμαστε κολλημένα μυαλά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μα μαθαίνουν κάτι και τελείωσε. Δεν πρόκειται να μπει στη διαδικασία να σκεφτεί. Γιατί είναι γυναικείο αυτό το χρώμα, γιατί α πούμε. ακριβώς. Και λε, Εκεί που μπαίνει ο άμα, ψυχολογικός. ναι, και άμα κάποιο να αρχίσει ας πούμε, να πει, άμα κάποιο δει κάποιον άλλο να φοράει τα κούνια και μια ροζ μπλούζα, θα σκεφτεί αυτό το κάνει για να προκαλέσει αντιδράσει, αυτό το κάνει για να δείξει κάτι, α πούμε, και με ενοχλεί αυτό. Και δεν πρόκειται να σκεφτεί ότι ο άλλο το κάνει χωρί καν να σκέφτεται πώ θα το δουν οι άλλοι στην κοινωνία. Γιατί όλα τα κάνουμε βέβαια για του άλλου, για το πώ θα φανούμε.
για το Θεαθήνε, έτσι, για τα μάτια του κόσμου που λέμε. Και δεν είναι έτσι τα πράγματα, είναι πολύ πιο απλά. Το ότι εμένα για παράδειγμα μου έλεγαν, ευτυχώς όχι στην οικογένειά μου, γιατί εγώ είχα την τύχη, ή την τύχη δεν ξέρω, αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι τύχη, ότι μεγάλωσα με δύο πολύ ανεξάρτητες δυνατές γυναίκες στο περιβάλλον μου, τη μητέρα μου και την αδερφή μου. Ε, και μεγάλωσα εντάξει, χωρίς τον πατέρα μου. Μένει εδώ στην Ουρουγουάη. Είχαμε μια επαφή, αλλά δεν μεγάλωσα μαζί του. Οπότε κάποια πράγματα που για μένα είναι αυτονόητα, είδα με τα χρόνια ότι για κάποια άλλα παιδιά που είχαν μεγαλώσει με τους δύο γονείς δεν ήταν τόσο αυτονόητα. Και άκουγαν στο σπίτι, ή ακόμα ακούγαμε και στο σχολείο ότι ένας άντρας δεν πρέπει να κλαίει ή διάφορα τέτοια. Ε, και εγώ που ήμουν αρκετά κλαψιάρης, για παράδειγμα, ήμουν ένα παιδί που εντάξει, είχα κάποια θέματα στο σχολείο και που ο τρόπος που είχα να εκφραστώ ήταν να απομονωθώ σε μια γωνία και να κλάψω. Μου έδιναν το μήνυμα ότι εσύ δεν είσαι άνδρας γιατί κλαίω. Λέω, ποτέ δεν το πίστεψα. Ευτυχώς ποτέ δεν το πίστεψα αυτό. Αλλά ξέρω, το είμαι και ετεροφιλόφιλος. Αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο, έτσι. Ξέρω και γκέι που είναι πολύ πιο άνδρες από εμένα και ξέρω και άλλοι που όχι. Ξέρω Υπάρχουν και εγώ, ναι, άνδρες και... Δηλαδή δεν το υπάρχει. φίλο ορίζει η συμπεριφορά. Γίνεται να λες Είναι- είναι πιο άνδρας από μένα. Άμα είσαι άνδρας και είσαι γυναίκα είσαι. Δεν μπορείς να είσαι Υπάρχει πιο... ποικιλία. δεν μπορείς να είσαι πιο από τον άλλο. Υπάρχει ποικιλία. Αν παρατηρούμε ανθρώπους από όλες τις διαφορετικές πραγματικότητες που με διαφορετικά υπόβαθρα, με διαφορετική σεξουαλικό προσανατολισμό, διαφορετικό, με διαφορετική θρησκεία, τα πάντα. Πάντα θα βρούμε ποικιλία. Όπως δεν μου αρέσει να λένε για παράδειγμα ότι ο τάδε λαός είναι πολύ καλός, όλοι είναι καλοί άνθρωποι. Όχι. Δεν υπάρχει πουθενά το όλοι είναι καλοί άνθρωποι. Υπάρχουν και άνθρωποι που είναι καλοί, άλλοι που δεν είναι καλοί. Σαντιάγκο, ότι Είναι υπάρχει και κατάσταση. τέλος. Α πούμε, άμα πούμε ότι οι Κινέζοι είναι εργατικοί, δεν εννοούμε ότι όλοι οι Κινέζοι είναι εργατικοί, αλλά μπορεί να εννοούμε ότι είναι πιο εργατικοί από ότι ένα άλλο λαό και επειδή το έχουμε δει το μοτίβο να επαναλαμβάνεται, γίνεται και στερεότυπο στη συνέχεια. Δηλαδή, Ναι, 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 ναι. ναι, πες. Ε, Αυτό με τους Κινέζους, για παράδειγμα, ισχύει ότι σε πολλές περιπτώσεις οι Κινέζοι που βλέπουμε, που έχουμε δει, είναι πολύ εργατικοί, αλλά είναι ακριβώς αυτοί που έχουν φύγει από τη χώρα και προσπαθούν να φτιάξουν ένα καλύτερο μέλλον. Και επειδή έρχονται και από άλλη κουλτούρα, έχουν άλλη νοοτροπία, ξέρουν ότι με σκληρή δουλειά θα καταφέρουν να πάνε μπροστά. Οπότε δεν συνεπάγεται αυτό απαραίτητα ότι όλοι οι άνθρωποι στην Κίνα είναι πολύ εργατικοί, δεν υπάρχουν τεμπέληδες. Τεμπέληδες υπάρχουν παντού. Βέβαια υπάρχουν τεμπέληδες. Εσύ θεωρείς ότι αυτό με τους τεμπέληδες είναι πολύ ενδιαφέρον ζήτημα επίσης. Μμ. Υπάρχουν τεμπέληδες. Δηλαδή, γίνεσαι τεμπέλης ή γεννιέσαι, βασικά αυτό είναι το ερώτημα. Εγώ είμαι πάρα πολύ τεμπέλης. Μα υπάρχει η καλή τεμπελιά και η κακή τεμπελιά. Δηλαδή, Γιατί είναι και το θέμα τι ακριβώς τεμπελιά είναι, ακριβώς αυτό που λέει η Νίκη. Δηλαδή, εγώ λέω πάντα στους μαθητές μου ότι στα μαθηματικά ο σκοπός μας είναι να κάνουμε όσο δυνατόν λιγότερη δουλειά. Πρέπει να βρούμε μια γρήγορη και εύκολη λύση για να μην κάνουμε πολλή δουλειά και να φτάσουμε γρήγορα στο αποτέλεσμα χωρίς να κάνουμε πολλά. Αυτό είναι λοιπόν ο στόχος για μένα των μαθηματικών, είναι να εξυπηρετήσουμε την τεμπελιά μας, να λύσουμε το πρόβλημα γρήγορα και άκοπα και να μπορέσουμε να βρούμε το αποτέλεσμα χωρίς να καθόμαστε και να επαναλαμβάνουμε μια διαδικασία ξανά και ξανά, όπως για παράδειγμα στην αρχαία Ελλάδα είχαμε τα θεωρήματα, είχαμε τις αποδείξεις, το οποίο είναι, ας πούμε, αν θες, έρχεται σε σύγκρουση με την προσέγγιση των Βαβυλωνίων, οι οποίοι απλώς βλέπανε ότι, για παράδειγμα, γνωρίζανε για τις Πυθαγόριες τριάδες. Εγώ θυμάμαι, είχα αναφέρει κιόλας σε ένα βίντεο, ήμασταν στη Σάμο συγκεκριμένα, και έλεγα ότι δεν είναι το Πυθαγόριο θεώρημα ένα θεώρημα το οποίο το έβγαλε ο Πυθαγόρας. Ο Πυθαγόρας απλώς το απέδειξε και μάλιστα κάποιοι άνθρωποι θύμωσαν και είπανε, μα τι μας λες τώρα δηλαδή. Δεν ξέρουμε καν αν ήταν ο Πυθαγόρας. Μπορεί να αποδόθηκε στον Πυθαγόρα γιατί οι Πυθαγόροι ήταν κάπως μια θρησκευτική ομάδα και όλες οι ανακαλύψεις αποδίδονταν στον Πυθαγόρα. Οπότε δεν ξέρουμε κατά πόσο πραγματικά το έκανε ο Πυθαγόρας. Αλλά σε κάθε περίπτωση ο Πυθαγόρας ή οι Πυθαγόροι ήταν αυτοί Ναι. που
απέδειξαν το Πυθαγόριο θεώρημα, ενώ προηγουμένως δεν είχαμε αποδείξεις του Πυθαγορίου θεωρήματος. Απλώς γνωρίζουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, να δούμε την πλάκα του Πλίμπτον, η οποία βρέθηκε Mm. και έχει πάνω χαραγμένες Πυθαγόριες τριάδες. Μιλάμε Ναι, για περίπου 2.000 χρόνια πριν τον Πυθαγόρα. ναι, πράγματι. Γνωστό το θεώρημα, απλώς δεν μπήκαν στον κόπο οι Βαβυλώνοι, τουλάχιστον δεν διασώζεται κάτι τέτοιο, να το αποδείξουν. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν αυτή την τεμπελιά και Mm. θέλανε να δούνε αν υπάρχει ένας τρόπος να επαληθεύσουμε ότι κάτι ισχύει στην γενική περίπτωση, αντί να κάθομαι και να επαναλαμβάνω μια διαδικασία όπου ελέγχω ξανά και ξανά και ξανά και βλέπω εντάξει ισχύει 200 φορές, 300, 400 φορές, άρα μάλλον ισχύει γενικά. Ακριβώς, και αυτό μας πάει κατευθείαν στην αφηρημένη σκέψη. Μμμ. Γιατί αυτό που πολλοί άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν είναι ότι γενικά όταν υπάρχει θεωρία, είναι επειδή κάποια στιγμή προέκυψε η ανάγκη για θεωρία. Αυτό έλεγε και ο Αριστοτέλης, ότι μόνο έχουμε θεωρία για γνώσεις που πραγματικά χρειάζονται αυτή τη θεωρία, με την έννοια ότι μαζεύουμε τις γνώσεις που έχουμε και από τις παρατηρήσεις και από τα πειράματα ή οτιδήποτε. Τότε δεν έκαναν πειράματα, δεν είχαν αυτή την έννοια και ήταν η Μεγάλη Επανάσταση και μαθηματικοποίηση της φυσικής, έτσι, τον 17ο αιώνα, το 16ο, αλλά από εκεί προκύπτει η γνώση και προκύπτουν οι θεωρίες, οι περιγραφές των ζώων, για παράδειγμα, η ταξινόμηση των ειδών. Υπάρχουν κάποιες περιγραφές του Αριστοτέλη που τις δείχνεις σε σύγχρονο βιολόγο και σου λέει, μα ποιος το έγραψε αυτός. Ο Αριστοτέλη το έγραψε. Πατέρας της ζωολογίας, έτσι. Ναι, της ζωολογίας και πολλών άλλων έτσι, κλαδών και γνωστικών πεδίων. Οπότε πραγματικά το βλέπεις, εγώ το έχω συζητήσει με κάποια άτομα που στη δουλειά προκύπτουν συνέχεια προβλήματα, κάποια θέματα, έτσι, σε γραφείο μπορεί να είναι. Και αυτά τα θέματα επαναλαμβάνονται. Οπότε, αντί να πρέπει να θυμάσαι τι έκανε την προηγούμενη φορά, γιατί μπορεί να περάσουν 2 χρόνια από τότε που προέκυψε το ζήτημα αυτό, να το καταγράψεις. Έτσι ξεκινάνε και τα πρωτόκολλα και όλα αυτά. Δηλαδή, υπάρχει μια ανάγκη για αυτά. Δεν πρέπει να τα πάρουμε τελείως της μετρητής. Είναι μόνο ένας οδηγός, αλλά αυτός ο οδηγός υπάρχει για κάποιον λόγο. Και αυτό πολλές φορές δεν το εκτιμούμε, γιατί νομίζουμε ότι εγώ μαθαίνω μόνο κάνοντας τα πράγματα. Εγώ μαθαίνω μόνο διαβάζοντας τα βιβλία. Όχι. Ο καλύτερος τρόπος να μάθουμε τα πράγματα είναι συνδυαστικά πάντα. Όπως και λέγαμε για τη γλώσσα. Εγώ έμαθα και από βιβλία και από την πραγματική ζωή. Αν δεν είχα συνδυάσει και τα δύο, δεν θα είχα φτάσει στο επίπεδο που έχω, πιστεύω. Και για τα αθλήματα ισχύει αυτό. Πολλοί λένε εγώ κάνω ποδόσφαιρο, εγώ κάνω μπαλέτο. Γιατί δεν τα κάνεις όλα. 10, ας πούμε. Γιατί έχουμε απορρίψει τα υπόλοιπα αθλήματα και λέμε όχι, αυτό είναι για αυτούς, το άλλο είναι για τους άλλους. Ένας πραγματικός αθλητής θα πρέπει να είναι στη θέση να τα κάνει όλα τα αθλήματα. Ή τουλάχιστον να προσπαθήσει να δοκιμάσει, να μην έχει Αυτό. μια κακή κατάληψη εναντίον κάποιου αθλήματος για κάποιο λόγο. Γιατί δεν έχουμε αρκετό χρόνο στη ζωή για να κάνουμε όλα τα αθλήματα. Αλλά τουλάχιστον να ξέρουμε ότι αν κάτι δεν το δοκιμάσαμε, δεν ξέρουμε αν μας αρέσει ή όχι. Όχι, Μπορεί νομίζω να μας... ότι το ξέρουμε. Επειδή είδαμε κάποιον άλλον να το κάνει. Αλλά γυρνώντας πίσω στην τεμπελιά που συζητούσαμε προηγουμένως, Ναι. ένας πραγματικός τεμπέλης, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι ο τεμπέλης που νομίζουμε ότι είναι. Δηλαδή είναι λίγο μπερδεμένος ο όρος. Ένας τεμπέλης με την έννοια που το χρησιμοποιούμε εμείς σήμερα αυτή τη λέξη, θα χάσει στη ζωή του. Γιατί μετά στην ουσία θα το βρει μπροστά του. Άμα δεν δουλέψεις και δεν έχεις να φας, μετά πώς θα μπορέσεις να κάτσεις στον καναπέ σου και να δεις τηλεόραση. Άρα ο πραγματικός τεμπέλης είναι αυτός που εργάζεται σκληρά. Με έναν έξυπνο τρόπο, όπως λέει ο Κωνσταντίνος, ώστε να απολαύσει μετά τους κόπους του. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που εργάζονται πολύ σκληρά. Απλώς μπορεί ο τρόπος του να μην είναι ο πιο έξυπνος, γιατί δεν έμαθαν ποτέ πώς να κάνουν τα πράγματα με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή εκεί η ανατροφή είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας. Γι' αυτό και υποστηρίζω τόσο πολύ για παράδειγμα τη δημόσια παιδεία, γιατί είναι ένας τρόπος
όλοι οι άνθρωποι να μπορέσουν δυνάμει να έχουν τις ίδιες ευκαιρίες. Μετά, ανάλογα με το πόσο καλά θα τα πάνε, με την απόδοσή τους κλπ., θα κάνουν ένα πράγμα ή άλλο πράγμα. Εγώ πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι είναι καλοί σε κάποια πράγματα. Απλώς η κοινωνία πάντα μας σπρώχνει προς κάτι που μπορεί και να μην μας ενδιαφέρει τόσο πολύ. Ένα παιδί που τελειώνει έτσι με πολύ καλούς βαθμούς, δεν θα του πούν πάνε να σπουδάσεις ιστορία γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον πεδίο και φάνηκε ότι σου αρέσει πολύ. Θα του πούν πάνε να γίνεις γιατρός ή δικηγόρος ή μηχανικός, έτσι. Ναι. Που αν του αρέσει, μια χαρά, δεν υπάρχει θέμα. Μα δεν είναι θέμα να του αρέσει. Φυσικά. Το θέμα είναι να δώσει ευκαιρίες σε κάποιον. Συγγνώμη, κόπηκα. Ναι, Διέκοψα. Το θέμα είναι να δώσει ευκαιρίες σε όλα τα παιδιά να δοκιμάσουν όλα τα μαθήματα, όλα τα αθλήματα, όλα αυτά που μπορούν να μάθουν και μετά να επιλέξουν ποια θα συνεχίσουν. Και να μην απορρίπτουμε εξ αρχής κάτι γιατί δεν μας αρέσει ή γιατί δεν είμαστε καλοί. Εμένα ξέρεις πόσες φορές μου είπαν ότι δεν είμαι καλή στα μαθηματικά. Μάντεψε τι, το πίστεψα. Αλλά δεν μπορούμε να μάθουμε σε ένα παιδί ότι δεν το έχει σκεφτεί και δεν είσαι καλός. εδώ θέλω να κάνω ένα σχόλιο. Μην το σκεφτείς. Μην το σκεφτείς πόσο κανένα και ένα. Το σκέφτηκες, μάντεψε τι. Δεν μπορείς να μην το σκεφτείς. Άμα έχεις μάθει κάτι, πώς να το σκέφτεσαι, μετά δεν μπορείς να το ξεσκεφτείς. Τελείωσε, έχεις μάθει να μαθαίνεις. Και άρα πρέπει να μάθουμε στα παιδιά πώς να μαθαίνουν. Αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Μαθαίνουμε να μαθαίνουμε ακριβώς. Αλλά όσον αφορά τα μαθηματικά, ήθελα να πω κάτι. Γιατί σε διάφορα σχόλια μου λένε είσαι ιδιοφυΐα και διάφορα τέτοια. Δεν το πιστεύω ιδιαίτερα. Αλλά κάτι που μπορεί να εκπλήξει λίγο τον κόσμο είναι ότι εγώ δεν ήμουν ιδιαίτερα καλός μαθητής. Έχω με τους βαθμούς να το αποδείξω. Έχω κάπου εδώ τους βαθμούς. Στο επόμενο βίντεο θέλουμε να τους δούμε. Θέλουμε αποδείξει. Δεν σε πιστεύουμε, Σαντιάγκο. Εγώ για παράδειγμα. Μάλιστα δεν πιστεύουμε καν ότι είσαι Ουρουγανός. Μάλλον είσαι Έλληνας και μας δουλεύεις. Στην πρώτη γυμνασίου είχα ένα ενισχυτικό μάθημα μαθηματικών, γιατί δεν είχα περάσει τα μαθηματικά στην έκτη δημοτικού. Να φανταστείτε. Δεν είχα περάσει. Δεν λέω ότι το έπικα, γιατί αυτό είναι να αποδώσω την ευθύνη κάπου αλλού. Εγώ είχα την ευθύνη, το ξέρω πολύ καλά. Αλλά ναι, δεν πέρασα. Και στη Δευτέρα γυμνασίου επίσης είχα ενισχυτικά μαθηματικά. Τότε που το πέρασα, αλλά όχι με πολύ καλό βαθμό. Και παρόλα αυτά, εγώ στο δημοτικό έλεγα ότι τα μαθηματικά για ένα διάστημα ήταν το αγαπημένο μου μάθημα. Οπότε ήταν λίγο περίεργα πράγματα. Δεν είναι πολύ συνηθισμένο να βρείτε έναν φυσικό και μάλιστα έναν θεωρητικό φυσικό που να μην έχει περάσει τα μαθηματικά σε 3 τάξεις, νομίζω. Μετά έπρεπε να δώσω εξετάσεις τον Σεπτέμβρη. Και τότε την τρίτη δημοτικού γυμνασίου ήταν πρώτη χρονιά που τελείωσα τη χρονιά, τα 3 τρίμηνα, έχω να περάσει όλα τα μαθήματα. Αλλά δεν είχα περάσει 3 μαθήματα στο πρώτο τρίμηνο, δεν είχα περάσει άλλα 3 στο δεύτερο τρίμηνο, τα μαθηματικά ήταν και στα 2 τρίμηνα, και το τρίτο τρίμηνο έκανα μια προσπάθεια και πέρασα όλα. Και είχαμε και μια μεγάλη εξέταση για όλη τη χρονιά στα μαθηματικά και πέρασα. Εγώ νομίζω ότι έτσι καλώς ο καθηγητής μου έδωσε το βαθμό, μου το χάρισε. Τον είχα ξανά την επόμενη χρονιά. Ήταν ένας καθηγητής αρκετά αυστηρός και θεωρώ ότι όχι ιδιαίτερα καλός, ακόμα και αναδρομικά βλέποντας το. Και θυμάμαι, προς το τέλος της χρονιάς τότε, Τετάρτη γυμνασίου, γιατί στην Ισπανία είναι 4 χρόνια γυμνασίου και 2 λυκείου, μου έλεγε, μας ρωτούσαν στις τελευταίες μέρες, και τι θέλετε να σπουδάσετε ή τι θέλετε να κάνετε. Και εγώ έλεγα, εμένα με ενδιαφέρει η φυσική, μάλλον θέλω να κάνω φυσική. Και με κοιτούσε έτσι περίεργα, λέει, ξέρεις ότι έχω πολλά μαθηματικά, έτσι. Λέω, ναι. Με την έννοια ότι δεν τα πήγε πολύ καλά. Γιατί θέλει να ασχοληθεί με αυτό. Εγώ τελείωσα με, νομίζω, 6,5 κάτι τέτοιο μέσον όρο, στα 10, το γυμνάσιο. Μετά στο Λύκειο, ναι, αποφοίτησα με 9. Δηλαδή, κάνοντας λίγη προσπάθεια, γιατί το θέμα μου ήταν η τεμπελιά, και πάντα ήταν η τεμπελιά, ότι δεν έδινα τα μαθήματα, δεν έγραφα τις ασκήσεις και πολλά άλλα. Αλλά ενδιαφερόμουν πραγματικά για τη γνώση, για τη μάθηση.
Μου άρεσε να ξέρω πράγματα, αλλά δεν μου άρεσε να μπω στον κόπο του. Α, εντάξει, να κάνω ασκήσεις, να παραδώσω τις ασκήσεις, να παραδώσω το τετράδιο. Θυμάμαι τότε στο δημοτικό, είχα στο ημερολόγιο που κρατούσαν, είχαμε δηλαδή κάθε μέρα ποια μαθήματα έχουμε και όλα αυτά, το φέρναμε σπίτι. Και όταν δεν φέραμε τα μαθήματα, μας έγραφε η δασκάλα τότε, ο δάσκαλος, δασκάλα νομίζω τότε, εκ του δημοτικού, δάσκαλος, έγραφε: Ο γιος σου δεν έχει φέρει τα μαθήματα. Έτσι, ο γιος σας δεν έχει φέρει τα μαθήματα. Και είχα πάνω από 60 τέτοια σημειώματα στο ημερολόγιο μου σε μια χρονιά. Δεν το λέω περήφανο, προφανώς και δεν είμαι περήφανο γι' αυτό, αλλά Αλλά δεν τουλάχιστον είχα να βρει. καταλάβει και ο κόσμος ότι δεν είναι Ναι. θέμα γεννήθηκες έξυπνος και γι' αυτό θα τα πας καλά στη ζωή σου, όλα είναι θέμα προσπάθειας. Ναι. Και μπορεί κάποιοι να σου βάλουν τρικλοποδιά, κάποιοι καθηγητές. Και ο Κωνσταντίνος το ξέρει πολύ καλά Ναι. αυτό ως καθηγητής μαθηματικών. Ναι, φυσικά. Εγώ έχω κάνει και μεταπτυχιακό στη διδακτική των μαθηματικών στο UCL. Εκεί γίνεται πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Στο UCL είναι τακτικά, βγαίνει πρώτο στην εκπαίδευση στην Αγγλία, στο Institute of Education, το IOE, και έχει μελετηθεί πολύ το φαινόμενο της ετικετοποίησης, του labeling, του πώς Ναι. χαρακτηρίζοντας έναν μαθητή ως κακό σε ένα αντικείμενο, υιοθετεί αυτή την ταμπέλα ο μαθητής ο ίδιος και θεωρεί ότι όντως ποτέ δεν θα μπορέσει να τα πάει καλά. Μάλιστα υπάρχει ένα πολύ παλιό πείραμα, αν δεν κάνω λάθος είναι το Λεβιάθαν, το πείραμα στη Γερμανία, όπου πήραν δασκάλους και τους είπαν από πριν ότι ένας μαθητής είναι καλός και ένας μαθητής είναι κακός. Και χωρίς να το ξέρουν. Ήταν απλώς τυχαίο αυτό. Και οι δάσκαλοι από μόνοι τους, πιστεύοντας ότι ο μαθητής ήταν καλός, δίνανε έμφαση στο μαθητή και τον βοηθούσαν. Και ο Πραγματικά. μαθητής που ήταν κακός λέγανε αυτός δεν είναι πολύ καλός, οπότε δεν το έχει πολύ. Και είδαν ότι όντως επηρεάσανε με ακριβώς αυτόν τον τρόπο τους μαθητές, και οι δάσκαλοι που τους είπαν ότι ήταν καλός ο μαθητής τον κάνανε καλό, ενώ τον κακό τον κάνανε κακό. Δηλαδή, πραγματικά είναι ένα φαινόμενο όπου αν σου πούνε ότι κάποιος είναι ιδιοφυΐα, θα τον κάνεις ιδιοφυΐα γιατί θα το πιστέψεις. Και το βλέπουμε σε έντονο βαθμό, γιατί η Αγγλία έχει και ένα πολύ περίεργο σύστημα, αν θέλεις, όσον αφορά τα μαθηματικά και κάποια άλλα μαθήματα, όπου χωρίζουν τους μαθητές όσον αφορά ένα πράγμα που το ονομάζουν ability, και πλέον έχουν αρχίσει να αποφεύγουν τη χρήση αυτού του όρου, γιατί υπάρχει και η έννοια ότι είναι μια εγγενής κατάσταση το πόσο καλός μπορώ να είμαι σε ένα μάθημα. Έτσι προσπαθούν πλέον να βγάλουν αυτό τον όρο από την ορολογία που Ναι. χρησιμοποιούν, αλλά έχουν τμήματα όπου είναι το set 1, 2, 3, 4, 5. Το 5 είναι το bottom set, ας πούμε, αν έχει 5 το σχολείο. Το 1 είναι το top set. Στο top set τους λένε εσείς πρέπει να πάρετε πάρα πολύ καλούς βαθμούς. Στο bottom set τους λένε εσείς πρέπει να περάσετε. Και αυτό είναι ένα φαινόμενο όπου τελικά έχεις μαθητές στο top set που φοβούνται να κάνουν ερώτηση γιατί θα τους κρίνουν οι συμμαθητές τους ότι πέταξαν ποτσάνα, που λέμε, και στο bottom set δεν πιστεύουν ότι μπορούν να περάσουν γιατί λένε μα εγώ αφού είμαι bottom set, εγώ δεν καταλαβαίνω, δεν είμαι καλός. Πραγματικά, ναι, και είναι πολύ κρίμα αυτό. Αυτό που λες είναι ένα είδος αυτοεπιλούμενης προφητείας. Ακριβώς. Δηλαδή, εσύ μου λες αυτό και τελικά θα καταλήξει να ισχύει. Και σε πολλές περιπτώσεις ισχύει, δυστυχώς. Και το βλέπουμε επίσης ότι πολλά παιδιά που τότε έλεγαν «Α, εσύ είσαι χαζός» ή ξέρω εγώ τι, έχουν άλλες δεξιότητες ή μπορεί να είναι καλοί σε άλλα μαθήματα ή σε άλλα πράγματα που δεν είναι μέσα στο σχολικό πλαίσιο, που και αυτό είναι ένα θέμα, γιατί δεν γίνεται να υπάρχουν μαθήματα για τα πάντα. Αλλά Αυτό δεν- θα έπρεπε και να αυτό- υπάρχουν τουλάχιστον μαθήματα για κάποια σημαντικά πράγματα τα οποία μας επηρεάζουν στην καθημερινότητα και δεν υπάρχουν. Και Ακριβώς αυτό σημαντικά. θυμάμαι. Και είναι πολύ κακό αυτό και είναι πραγματικά τραγικό και στην αλληλεπίδραση μεταξύ μας. Αυτό που είπε με τις ερωτήσεις, για παράδειγμα. Εγώ είχα έναν καθηγητή και είναι κάτι που λένε συχνά, αλλά πολλές φορές δεν το παίρνει στα σοβαρά. Είναι ότι δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις. Υπάρχουν χαζοί που δεν ρωτάνε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μπορεί μια ερώτηση να είναι δίθεν χαζή. Αλλά αν εγώ έχω την απορία και δεν λυθεί, είναι εγώ που θα συνεχίσω να έχω αυτή την απορία και μπορεί και να πάω στην εξέταση και να ρωτήσουν αυτό. Όχι μόνο.
και από την περιέργειά μου να καταλάβω τα πράγματα. Μα δεν Γιατί ακριβώς να σου πω τι το συμβαίνει πάνω στο πίσω. ζήτημα. Νομίζω, κατά τη γνώμη μου, δηλαδή υπάρχουν μερικοί μαθητές οι οποίοι ρωτάνε πάρα πολλά πράγματα απλά για να δείξουν ότι ενδιαφέρονται και ότι συμμετέχουν, αλλά δεν έχουν κανένα νόημα ερωτήσεις τους και ούτε τους προβληματίζουν αυτά που ρωτάνε. Έτσι, ως αποτέλεσμα, έχει ο καθηγητής να εκνευρίζεται με αυτές τις πολλές ερωτήσεις, με τον καταιγισμό ερωτήσεων που δεν έχουν νόημα, και μετά λέει αυτό το έχουμε πει ή αυτό είναι μια χαζή ερώτηση. Άρα είναι συνδυαστικό. Δηλαδή υπάρχουν και μερικοί άνθρωποι που ρωτάνε πράγματα τα Ναι, οποία καταλαβαίνεις τι λέω. Τώρα ένα είναι παράδειγμα δεν μπορώ να σου βρω ακριβώς. Κυρίως εμένα αυτό που δεν δυστυχώς. μου άρεσε στην Ελλάδα, ιδίως μεγαλώνοντας, είναι ότι είχαμε μαθητές που κάναν μια ερώτηση, ας πούμε, πώς γίνεται αυτό, και γυρνούσε ο καθηγητής και έλεγε πω τι κοτσάνα άκουσα πάλι. Αυτό Και είναι το ένα, αλλά είναι το άλλο. καταστροφικό. Εμένα δεν με ενδιαφέρει Αυτό... τόσο η ευθύνη του μαθητή που, ας πούμε, κάνει χαζές ερωτήσεις, αν θέλεις. Είναι ο συντονιστής, ο καθηγητής που έχει την ευθύνη να επιβραβεύσει, αν θέλεις, τις σωστές ερωτήσεις, να απαντάει πάντα με όμορφο τρόπο, γιατί στην τελική πόση ώρα θα μου πάρει να απαντήσω όντως την ερώτηση και πόση ώρα έχασα το μάθημα λέγοντας πω τι Θα σου πω εγώ, κοτσάνα θα σου πω εγώ. πέταξε ο μαθητής. Υπάρχουν κάποιοι μαθητέ που ό,τι και να του απαντήσει λένε μετά γιατί. Δηλαδή μπορεί να σου πει σε 2 και 2 και 4 κάνει 4. Γιατί. Δεν είναι το ζήτημα. Μπορεί να υπάρχει γιατί και είναι μια φιλοσοφική ερώτηση και μπορούμε να το πάμε όλο και πιο πέρα και πιο πέρα. Και ο Ρίτσαρτ Φάινμαν έχει ασχοληθεί με Αλλά αυτές τις μέσα ερωτήσεις. στα πλαίσια του μαθήματο δεν μπορεί να υπάρξει, ας πούμε, γιατί 2 και 2 κάνει 4 και γιατί μετά 4 είναι 4 είναι 4 και πιο φιλοσοφικά πράγματα. Συγγνώμη, συγγνώμη. Εγώ είμαι κάθετα αντίθετος. Εγώ δεν ξέρω αν θα συμφωνήσεις εδώ πέρα, Σαντιάγο. Εγώ θα απαντούσα σε αυτό γιατί για πάντα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δηλαδή, εγώ μπορώ να απαντήσω σε 500 γιατί, μέχρι που στο τέλος ο μαθητής θα είναι καλυμμένος. Δεν νομίζω να υπάρξει ξανά μετά από αυτό ερώτηση γιατί. Δεν θα καλύψει τη Θα λύση. πούνε εντάξει, αυτός είναι τρελός. Θα συνεχίσει για πάντα να απαντάει. Το Υπουργείο Παιδεία όμω πρέπει να καλύψει μια ύλη και εσύ έχει μια ευθύνη. Και άμα έχει έναν άνθρωπο πάνω το κεφάλι σου, ο οποίο ελέγχει καθημερινά και το μάθημα, ας πούμε, είναι μέσα σε πλαίσια, δεν μπορεί να βγει έστω και για 5 λεπτά από ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, τότε δεν μπορεί να το κάνει αυτό και φοβάσαι ω καθηγητή. Εγώ είμαι κυρίως δάσκαλος και δευτερευόντως καθηγητής. Ο καθηγητής είναι ένας όρος συστημικός. Δεν μπορούμε να αποκαλέσουμε, για παράδειγμα, τον Αριστοτέλη καθηγητή. Και δεν μπορούμε να πούμε ότι η προτεραιότητα του Αριστοτέλη ήταν να βγάλει την ύλη. Μα και Λοιπόν, γι' αυτό έφυγε από τα πλαίσια από τα σχολεία. και γι' αυτό ενώ ήμουν στο σχολείο, εγώ έλεγα στους μαθητές: όποιος τα πάει καλά μπορεί να βγει μετά από το παράθυρο. Και δεν βγαίναν από την πόρτα. Και όλοι οι μαθητές προσπαθούν. Εγώ είχα κίνδυνο, ας πούμε, να περάσει ο διευθυντής και να δει τους μαθητές να βγαίνουν από το παράθυρο. Μάλιστα και εγώ έβγαινα από το παράθυρο. Έβγαινα από το παράθυρο την ώρα του μαθήματος και ξανά μπαίνα μετά από την πόρτα και τους ξάφνιαζα. Οπότε πρέπει να σκεφτόμαστε και λίγο με μη γραμμικό τρόπο, να βγαίνουμε λίγο εκτός πλαισίου. Είναι πολύ σημαντικό στη μάθηση να υπάρχει λίγη τρέλα, να βγαίνουμε από την ύλη και μάλιστα όταν ένας εκπαιδευτικός είναι σωστός, δηλαδή καταλαβαίνει ότι ο σκοπός είναι κατά κύριο λόγο η μάθηση, εκεί όταν ξεφύγουμε από το πλαίσιο, γιατί πολλές φορές εμείς έχουμε το lesson plan στην Αγγλία και μπορεί να έρθει να γίνει επιτήρηση, που μας έχει γίνει αρκετές φορές από την κυβέρνηση κλπ. Και είναι κάποιος και παρακολουθεί το μάθημα. Αν ξαφνικά εσύ τους έχεις δώσει ένα πλάνο του τι θα γίνει μέσα στο μάθημα και βγεις εντελώς εκτός πλάνου, γιατί έτυχε ένας μαθητής να κάνει μια ερώτηση και μετά αρχίζει και μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία εντελώς εκτροχιάζοντας, αν θέλει, το σκοπό του μαθήματος, μπορεί να σε αξιολογήσουν ως άριστο, παρόλο που το πλάνο ήταν τελείως διαφορετικό. Γιατί δεν μπορώ εγώ να πάω με βάση το πλάνο. Ένας μαθητής έκανε μια υπέροχη ερώτηση που θα οδηγήσει σε μια τέλεια συζήτηση. Όχι, όχι, συγγνώμη, παιδιά, το πλάνο είναι αυτό. Θα γυρίσουμε. Δεν θα κάνουμε αυτή την υπέροχη. Ευελιξία πάνω απ' όλα. Δεν μπορούμε να έχουμε τετράγωνο μυαλό και έτσι είναι, έτσι θα ακολουθήσουμε τους κανόνες γιατί και οι κανόνες γράφτηκαν από κάποιον, για κάποιον λόγο. Δηλαδή πρέπει να αμφισβητήσουμε τα πάντα, να είμαστε και τυπικοί, αλλά και να τα αμφισβητήσουμε ταυτόχρονα. Είναι και να μάθουμε ουσιαστικά αυτή την πραγματική ελευθερία, που είναι η ελευθερία στη σκέψη. Γιατί όταν έχουμε περιεχόμενα, τότε μπορούμε πραγματικά να σκεφτούμε. Αν μας γεμίζουν πράγματα που αυτές είναι απόλυτες αλήθειες που δεν τις έχω αμφισβητήσει ποτέ, δεν κατάλαβα ποτέ πού στηρίζονται, μπορεί ο καθένας να έρθει και να μας πείσει για να πιστέψουμε ό,τι θέλει. Εγώ το λέω ειλικρινά, λυπάμαι, αλλά πιστεύω ότι θα μπορούσα να κάνω σε πολλούς ανθρώπους να πιστέψουν ότι η γέννη επίπεδη ή ότι δεν περιστρέφεται ή διάφορα τέτοια. Αυτό Και είναι το δεν επόμενο βίντεο. Το πρώτο ζήτημα που θα συζητήσουμε είναι η υγιεινή επίπεδη. Το σημειώνω.
Ναι, δεν είναι επειδή είναι χαζοί. Δεν θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι χαζοί. Θεωρώ ότι είναι άνθρωποι που, όπως οι περισσότεροι, δεν έμαθαν ποτέ πώς λειτουργεί η επιστήμη. Δεν έμαθαν ποτέ ότι υπάρχουν διλήμματα, υπάρχουν απόψεις και κάποια διλήμματα λύνονται γιατί υπάρχουν αποδείξεις ισχυρές. Και μόνο με καλύτερες αποδείξεις μπορείς να δείξεις ότι αυτό δεν ισχύει. Και κάποια πράγματα Αυτό. δεν μπορείς να τα αποδείξεις ποτέ. Ναι. Τι? Και κάποια πράγματα δεν μπορείς να τα αποδείξεις ποτέ. Φυσικά. Θεός. Και αυτό είναι το παιχνίδι. Αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι. Και αυτό με το γιατί που έλεγε, μου θύμισε όταν στο πρώτο έτος ένας καθηγητής φυσικής που ήταν δάσκαλος πραγματικά, όπως λες και εσύ, μας έκανε ένα πείραμα μέσα στην τάξη με ένα κεκλειμένο επίπεδο, έτσι, με ένα επίπεδο σε μια αγωνία και άφηνε να πέφτουν έτσι, να πέσουν, τι ήταν, κύλινδροι με από διαφορετικό υλικό, με διαφορετική γωνία και έφταναν κάτω ταυτόχρονα. Αν το άφηναν ανεξάρτητα από το υλικό, ανεξάρτητα από την ακτίνα, δηλαδή ήταν ένα πιο χονδρό, και αυτό το είχαμε δει μαθηματικά στον πίνακα από πριν, ότι αυτό περιμένουμε να συμβεί. Και το είδαμε. Και το είχαμε τραβήξει βίντεο τότε. Και εγώ είμαι πολύ χαρούμενος με αυτό. Γιατί είδα, το κάναμε στα μαθηματικά στον πίνακα και βλέπουμε ότι πραγματικά ισχύει. Δηλαδή με ένα χαρτί και ένα μολύβι μπορεί να κάνει πράγματα που σου μιλάνε για το πώς λειτουργεί η φύση. Είναι θαυμάσιο αυτό. Αυτό το λέει νομίζω και ο Τραχανάς, θαυμάσιο καθηγητής της Ελλάδας, ο Στέφανος Τραχανάς, ότι εγώ γράφω κάτι εδώ και μιλάω για το πώς είναι η τροχιά του Δία και παίρνω ένα τηλεσκόπιο το παρατηρώ και πραγματικά ισχύει. Είναι τρομερό. Ναι. Και το έδειξα στη μητέρα μου, πολύ ενθουσιασμένος. Και της έδειχνα τι γινόταν και της εξήγησα και μου λέει, ωραία, ναι, αλλά γιατί γίνεται αυτό? Λέω, γιατί αυτό και λοιπά και λοιπά. Ναι, αλλά γιατί? Και με προβλημάτισε βαθιά, γιατί τότε κατάλαβα πραγματικά ότι κάτι που πολλές φορές νομίζω ότι οι άνθρωποι δεν έχουν καταλάβει. Η εξήγηση έχει ένα όριο. Γιατί αν θέλουμε να πάμε το γιατί, πραγματικά θα πάμε επαόριστον. Δεν υπάρχει όριο. Κάποια στιγμή πρέπει να τελειώσει. Που δεν μπορούμε να αμφισβητήσουμε, γιατί δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Είναι τα αξιώματα στα μαθηματικά, έτσι. Το βίντεο κάποια στιγμή πρέπει να τελειώσει. Ναι, αλλά εγώ θέλω πολύ να συνεχίσουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι πολύ γρήγορα. Γιατί είπε κάπου πρέπει να τελειώσει κλπ. Εδώ υπάρχουν μια-δυο μεταβλητές που πρέπει να προσδιορίσουμε. Η ερώτηση γιατί από μόνη της δεν είναι σαφής αρχικά. Ναι. Αυτό μας παραπέμπει και στον Wittgenstein, όπου μπαίνει και ένα πλαίσιο σχετικά με τις πατάτες, αν θες, που πετάμε, τις κοτσάνες που πετάμε καθημερινά οι άνθρωποι, και μάλιστα τουλάχιστον στο τρακτάτους λογικοφιλοσόφικους, που έλεγε ουσιαστικά ότι πολλά προβλήματα φιλοσοφίας είναι απλώς χαζομάρες, είναι ότι δεν ξέρουμε ουσιαστικά τι λέμε και αρχίζουμε να λέμε πράγματα τα οποία απλώς δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνουν. Και μετά αρχίζουμε να φιλοσοφούμε πάνω σε αυτές τις έννοιες που απλώς δεν έχουμε ορίσει σαφώς και γι' αυτό μπαίνουμε σε ένα πρόβλημα, ας πούμε, τι σημαίνει αυτό είναι καλό, αυτό είναι κακό. Και λέμε, όχι, εγώ δεν συμφωνώ ότι είναι καλό, εγώ πιστεύω ότι είναι κακό. Ναι, αλλά πώς θα προσδιορίσουμε τι σημαίνει καλό και κακό? Μπορούμε επαόριστον να συζητάμε. Αντίστοιχα με το γιατί, τι εννοείς γιατί, όπως λέει ο Φάινμαν, τι εννοείς γιατί? Εννοείς ποια είναι η δύναμη που κρατάει αυτά τα δύο σώματα να περιστρέφονται το ένα γύρω από το άλλο? Εννοείς γιατί το βλέπουμε εμείς έτσι? Εννοείς πώς ξεκίνησε? Και καλό για ποιον? Άμα είναι καλό για μένα, μπορεί να μην είναι καλό για. Εγώ θα φάω μια ντομάτα. Είναι καλό για ντομάτα? Όχι, την έκοψα και την έφαγα. Καλό είναι για μένα, αυτό είναι καλό για μένα. Αλλά λέμε είναι καλό. Και τι εννοούμε είναι καλό? Γιατί είναι καλό, ναι, πραγματικά. Ας ξεκινήσουμε έτσι. Με τον Wittgenstein κάτι ενδιαφέρον είναι, ναι, μεν είπε κάποια τέτοια πράγματα και επίσης έχει παρεμηνευθεί πάρα πολύ, γιατί η αναλυτική φιλοσοφία έτσι, της Αγγλίας έχει μια τάση να τα βάλει όλα σε αυτά τα κουτάκια. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Ανέρεσε και τον εαυτό του μετά. Τα πήρε Ο πίσω. είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι έκανε τεράστια ανατροπή στον τρόπο σκέψης του, στα επόμενα έργα του, στις φιλοσοφικές ερεύνες.
είπε ότι όχι, στην ουσία αυτό που είπα ήταν πολύ απλοϊκό. Ναι, ναι, ναι. Και τώρα έχω και έναν φίλο που κάνει διδακτορικό. Αυτόν τον φίλο που είπα που είναι ποιητής, κάνει διδακτορικό πάνω στον Wittgenstein και στη φιλοσοφία της θρησκείας. Και έχει πολλές έτσι, ενδιαφέρουσες πτυχές. Είναι περίπλοκο το ζήτημα. Σίγουρα. Ο Αλλά αυτό με το Wittgenstein γιατί είναι όντως πολύ είναι, καλή όπως και δουλειά. ήταν 300 από τη Βιέννη. Αλλά μπορεί ο Αχα, κόσμος να το αχα. διαβάσει. Αλλά τον κάλεσε ο Μπέρτρα Ράσο να, να σπουδάσει εκεί, νομίζω, στο Cambridge. Ο Ναι. Wittgenstein αυτό που ήθελε πράγματι να γίνει ήταν ουσιαστικά αυτό που θα λέγαμε μηχανικός αεροσκαφών και τέτοιο. Ήθελε να φτιάξει κάτι που να πετάει. Ε, και πήγε τότε, έκανε διάφορα πράγματα, είχε πάει και στην Σοβιετική Ένωση, δούλεψε και στη βιομηχανία, σε διάφορα. Δηλαδή έκανε πολλά πράγματα που δεν θα έκανε ένας πλούσιος άνθρωπος της εποχής, γιατί προερχόταν από μια οικογένεια που ήταν η πιο πλούσια οικογένεια στη Βιέννη τότε και έκανε πολύ περίεργα πράγματα, δεν το καταλάβαινε. Και μετά κατέληξε να σπουδάζει φιλοσοφία. Ο ίδιος είχε κάποιες ελλείψεις σε κάποια πράγματα της ιστορίας φιλοσοφίας, αλλά είχε τρομερό όραμα για άλλα. Και κατάλαβε πολύ καλά κάποια πράγματα που άλλοι δεν τα είχαν καταλάβει. Είναι πολύ Ένα βιβλίο που ενδιαφέρον. μπορείς Εντάξει, να δεν είμαι και μαθαίνετε ειδικός. Τρακτάτους είναι στα λογικοφιλοσόφικους αγγλικά. ήταν και στα ελληνικά νομίζω έχει μεταφραστεί, νομίζω Ναι, υπάρχει και έχει αυτό. μεταφραστεί. Απλώς είναι πολύ δύσκολο βιβλίο. Είναι πολύ μικρό, έτσι, νομίζω είναι 75 σελίδες, αλλά χωρίς έναν οδηγό, χωρίς να μάθεις το Υπόβαθρο. πλαίσιο το οποίο έγραψε όλα αυτά, τι επιρροές είχε και δεν μπορείς εύκολα να ερμηνεύσεις τι έλεγε. Ναι. Εν τω Ε, μεταξύ, εγώ παλιά είχα και αυτό στο μυαλό μου ότι ήθελα να το γράψω στο πάτωμα για να μπορώ να ναι. δω το δέντρο που σχηματίζει με τον τρόπο με τον οποίο γράφει, γιατί τα έγραψε και όλα αριθμητικά προσπαθώντας να θεμελιώσει, ας πούμε, τη σκέψη μας. Δεν ξέρω πώς να το πω. Ας πούμε, υπάρχει μια απόπειρα θεμελίωσης από το μηδέν ή από το Ναι. ένα, ας πούμε, και ήθελα να το δω, αλλά πιστεύω ότι θα χαωνόμουν, δεν θα έφτανε το πάτωμα του δωματίου με Ναι, το μπορεί. δέντρο που χρησιμοποιεί. Αλλά ναι, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα. Αλλά Αλλά νομίζω σιγά ότι σιγά, πρέπει να το κλείσουμε γιατί σιγά σιγά, έχουμε ναι. check out εμείς εδώ. Ναι, εμείς σε λίγη ώρα πρέπει να κάνουμε και check out από εδώ. Έχουμε και ταξίδι πάλι. Αυτό το ταξίδι. Μπαχερίνιας θα πάμε και μετά jeans σήμερα. Ναι, Ατελείωτο είναι το ταξίδι το δικό μας. ατελείωτο, ναι. Ατελείωτο και το ταξίδι της ζωής. Πολλές Αλλά ερωτήσεις που προκύπτουν. να μην τελειώσει και αυτή η επαφή, αυτή η σχέση μάλλον που έχουμε ξεκινήσει εδώ πέρα, η Η διαδικτυακή. σχέση δεν τελειώνει, η επαφή τελειώνει. Ναι, σωστό. Βέβαια αυτή τη στιγμή θα μπορούσε κάποιος να πει ότι δεν έχουμε επαφή, έχουμε σχέση, μιας που δεν βρισκόμαστε ακριβώς. Γιατί η επαφή είναι επαφής, έτσι. Δεν Της είμαστε επαφής. Ναι, και γι' δίπλα. αυτό Ναι, ακριβώς θα τη είναι. συνεχίσω. Εξ αποστάσεως επαφή. Είναι εντάξει. Είναι, Ίσως και είναι εβδομαδιαία, άμα γίνεται. Ναι, σημαντικό ναι, περίπτωση τη γλώσσα. Χωρίς τη μεταφορά δεν θα μπορούσαμε να μιλάμε. Ναι. ναι. Αυτό είναι επίση άλλη μέρα. Προκύπτουν όλο και περισσότερε, άρα λέω να το κλείσουμε εδώ. Και την επόμενη φορά να μπούμε λίγο σε αυτό το θέμα του Wittgenstein, αν θέλεις, γιατί έλεγες για το ότι μπορούσες να παρουσιάσεις το. στη μητέρα σου κάποια πράγματα. Και ο Ορίστε. Wittgenstein νομίζω μίλησε λίγο για αυτό το κομμάτι, για το γεγονός ότι εμείς γράφουμε κάτι ή ζωγραφίζουμε ένα πίνακα. Αυτό είναι μια αναπαράσταση, δεν είναι το ίδιο το πράγμα. Έτσι, νομίζω αυτό θα οδηγήσει σε περισσότερη συζήτηση την επόμενη φορά. Δεν είμαι ειδικός. Θα έπρεπε να διαβάσω αρκετά ώστε να μπορέσω να απαντήσω σε κάποια πράγματα. Λοιπόν, αρχίζουμε με, άμα γίνει επίπεδη, συνεχίζουμε με Wittgenstein και ό,τι προκύπτει, εντάξει. Να μείνουν συντονισμένοι. Με τα πράγματα για το μέλλον, κάποια στιγμή θα τον έχω μελετήσει γιατί εκκρεμεί αυτό. Θέλω πάρα πολύ να μελετήσω τον Wittgenstein, αλλά θέλω να μελετήσω πολλά πράγματα. Οπότε ο χρόνος είναι περιορισμένος. Και κάνω και κάτι διδακτορικό που αυτό παίρνει λίγο χρόνο. Το αν είναι πεπερασμένος βέβαια ο χρόνος, νομίζω και αυτό είναι άλλη μια ερώτηση. Λοιπόν, συνεχίζουμε για πάντα. Για το κόβω εγώ. Είμαι η αρχισυντάκτρια και η σκηνοθέτρια. Ευχαριστούμε πολύ σήμερα που ήρθε σήμερα, Σαντιάγο, και μιλήσαμε. Νομίζω ήταν Εγώ σας ευχαριστώ. ενδιαφέρουσα η συζήτηση για άλλη μια φορά. Όπως πάντα, όπως πάντα. Και περιμένουμε να σε δούμε ξανά σύντομα. Φυσικά, ναι, θα χαρώ. Καλή μελέτη, να περνάς υπέροχα και τα λέμε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Έτσι. Και ευχαριστούμε και όσους παρακολούθησαν το βίντεο. Να είστε καλά, Ναι. παιδιά.